Το κίνημα της μπανάνας ξεκίνησε από το περιστατικό ρατσιστικής συμπεριφοράς σε βάρος ποδοσφαιριστή που σημειώθηκε στην αναμέτρηση ανάμεσα στη Βιγιαρεάλ με την Μπαρτσελώνα, με θύμα τον Ντάνι Άλβες. Ο μπακ της Μπαρτσελώνας δεν πτωήθηκε, σήκωσε την μπανάνα από το χορτάρι και την έφαγε. Από εκείνη τη στιγμή δημιουργήθηκε παγκοσμίως το κίνημα της μπανάνας, όλοι δηλαδή τρώνε μπανάνες σε μια συμβολική κίνηση κατά του ρατσισμού. Ο Μίστερ Μπανάνα στην ΚΟ για να δείξει την δική του συμπαράσταση και το μήνυμα κατά του ρατσισμού έδωσε μπανάνες σε όλα τα παιδιά του Δευτέρου Γενικού Λυκείου ΚΟ. Μετά το περιστατικό το οποίο συνέβη στο γήπεδο με τον ποδοσφαιριστή της Μπαρτσελώνα, τον Άλβες, που κάποιος φίλαθλος του πέταξε μία μπανάνα δίθεν για την εφάη, έχει δημιουργηθεί αυτή τη στιγμή μία κίνηση εν είδη αντιρατσιστικού χαρακτήρου, διότι μπορεί ο Άλβες να είναι Βραζιλιάνος, μπορεί ο Άλβες να μην είναι λευκός όπως εμείς, όμως δεν πάβει να είναι το ίδιο όπως και εμείς. Είμαστε άνθρωποι. Είναι πολύ ωραίες μπανάνες. Ευχαριστώ. Περιμένετε 2 λεπτά, έλα εσύ. Και σήμερα εμείς θέλουμε να δηλώσουμε προς όλες τις κατευθύνσεις ότι αυτή η πράξη η οποία γίνεται μέσα, αυτή η χειρονομία, αυτή η ενέργεια, σαν σκοπό έχει ότι οι άνθρωποι, ότι ο κοινός παρονομαστής όλων μας είναι ο άνθρωπος. Πάμε! Πάμε! Είμαστε δίπλα σου! Έλα, πάμε! Μπράβο!